μακριά, πολύ μακριά τώρα από τον Σιμούνοβιτς. Η δική μας είχε δύο σουτ, το τελευταίο του Σοηλίδη με το αριστερό, καλό σουτ. Δεν ανησύχησε όμως κανένα από τα δύο σουτ τον Άγκοβιτς, ο οποίος μπλόκαρε και στις δύο περιπτώσεις. Με τον Μάτιτς και πάλι να φάουλ για το Μαυροβούνιο, φυνατά, αλλά κράτησε ο Γοβάσεβιτς. Αλλά θα περάσει από όλους εκεί ο Σκόνδρας, διώξει μακριά και ο Μουράνοβιτς με το κεφάλι θα διεκδικήσει τώρα με τον Μαρουκάκη. Πλάγιο μπάλα για την Εθνική Ελλάδος. «20 λεπτά παίζουμε τώρα, παίζεται το ποδόσφαιρο τώρα εδώ στο Δημοτικό Στάδιο Γρεβενών. Το 0-0 παραμένει. Να πούμε ότι η συγκεκριμένη εθνική ομάδα νέων έχει ξαναπαίξει σε αυτό το γήπεδο ένα φιλικό κοντρα στην Σερβία. Τότε είχαμε κερδίσει 1-0 σε αυτό το γήπεδο. Κάνουμε τώρα αυτό το φάουλ με τον Αστάρη να εκτελεί, εκεί θα περάσει. Μπερδεύτηκε ο Βελέτης μαζί με τον Γιάννο. Κανείς δεν μπόρεσε να πάρει την κεφαλιά όπως ήθελε. Τελικά πέρασε αυτήν τη φάση. Με τη συμπλήρωση 20 λεπτών. Με το κεφάλι από τον Βέσοβιτς για τον Νενάδοβιτς. Βάλα και πάλι στην κατοχή τώρα των Ελλήνων με τον Βελέτη. Ζητάει ο Ματσούκα στην μπάλα. Απομακρύνει με το κεφάλι ο Σάβιτς. Και με διπλή προσπάθεια ο Σιμούνοβιτς τελικά. Θα απομακρύνει και συνέχεια έχουμε πλάγιο για το Μαυροβούνιο. Ένα πλάγιο και πάλι που έχει κερδίσει η εθνική μας με τον Σκόνδρα. Αστάρης και Σκόνδρας άλλαξαν. Ο Μαρουκάκης διεκδικεί και παλεύει, κρατάει την μπάλα. Κατάφεραν, γύρισαν, κέρδισαν οι Μαυροβούνοι με τον Βέσοβιτς, ο οποίος δέχτηκε μια κλωτσιά εκεί από τον Σοηλίδη. Όχι, δεν ήταν ο Σοηλίδης, ήταν ο Βελέτης. Και μια μικρή διακοπή τώρα στο παιχνίδι για τις πρώτες βοήθειες πάνω στον Βέσοβιτς. Ένα φάουλ εκεί που εκτελέστηκε τώρα. Ο Πέγιοβιτς βρέθηκε σε πλάγια θέση στην μικρή περιοχή. Δεν μπόρεσε να πιάσει την κεφαλιά. Επικίνδυνη αυτή η φάση για το Μαυροβούνιο. Και ο Μοσχονάς θα βρει τον Ματσούκα. Ο Ματσούκας πάτησε για τον Βελέτη. Βελέτης κρατάει και πάλι Βελέτης τώρα θέλει να αλλάξει για τον Σοηλίδη. Για να δούμε τώρα τον Σοηλίδη να κάνει σέντρα, πολύ καλή σέντρα εκεί με τις γροθιές, απομακρύνει ο Άγκοβιτς. Μπαλαστρώνεται στον Αστάρη. Θα χάσει συνέχεια, καθυστέρησαν εκεί μαζί με τον Βελέτη.
Μακριά η μπάλα εκεί που έχει βγει και ο Μοσχονάς. Απομακρύνει. Δεν υπάρχει offside. Είναι τελικά offside. Σε θέση offside λοιπόν ο Μαρουκάκης, ο παίχτης της Καλυθέας. Τώρα ο κύριος Καραλιόγιος, ο διαιτητής τους, δείχνει το σωστό σημείο που πρέπει να στηθεί η μπάλα για να εκτελεστεί αυτό το offside, το foul. Με τον Σάβιτς και τον Μανολά να κερδίζει στον αερακό μία φορά τώρα τον Νενάντοβιτς. Παλιογιώργος, Φελέτης, Παλιογιώργος. Μπάλα θα κοντράρει στον παίχτη του Μαυροβουνίου. Στη διεκδίκηση εκεί ο Μαρουκάκης μαζί με τον Σάβιτς. Δεν υπήρξε κάτι. Και ο Κάτσικας τώρα. Δεξιά Ματσούκας. Για να δούμε τον Ματσούκα. Θέλησε να μπει στην περιοχή. Άφησαν το παιχνίδι να συνεχιστεί. Συμφώνησαν επόπτης και διαιτητής σε αυτή τη φάση. Άγοβιτς τώρα εκτέλεσε το ελεύθερο πιο ψηλά ο Μανολάς και πάλι. Πήρε την κεφαλιά, η μπάλα έφτασε απευθείας στον Άγοβιτς. Θέλησε να πιέσει ο Μαρουκάκης. Μανολάς, παίχτης του Θρασίβουλου. Σοελίδης, Βελέτης. Αυτός είναι ο Σκόνδρας. Ωραία κίνηση τώρα εκεί από τον Βέσοβιτς και πάλι. Βέσοβιτς κρατάει. Θέλει να μπει στη φάση και ο Βελέτης. Έχει γίνει φάουλ στην αρχή της φάσης από τον παίχτη του Μαυροβουνίου. Έκανε το λάθος ο Κατσικάς, κερδίζουν και πάλι με τον Πέσοβιτς. Είναι πολύ ωραία η πάσα. Για τον Κοβάσεβιτς έχει βγει όμως και καθαρίζει ο Μοσχονάς. Μανολάς δίπλα στον Κατσικά, έτσι είναι το σωστό όνομα τελικά. Σοελίδης. Και πάλι Κατσικάς, άλλαξαν οι δυο της την μπάλα. Σοελίδης. Καλός τεχνίτης ο παίχτης του Ολυμπιακού. Αστάρης δεν έκανε καλό κοντρόλ, έρχεται ο Γιάννου. Γιάννου θα κάνει το σουτ πολύ καλό. Λίγο πάνω από τα δοκάρια του Βάγκοβιτς. Πάλι κερδίζουν τα χειροκροτήματα οι Έλληνες. Με τον Άγκοβιτς τώρα, κεφαλιά από τον Κατσικά, κερδίζει ο Σοελίδης. Δεν θα μπορέσει εκεί να αποφύγει και τον Σάβιτς. Ματσούκας, πρώτο Ματσούκα ο Μάτιτς. Πλάγιο για την εθνική μας. Παλιογιώργος και Γιάννου τώρα. Ματσούκας έπεσε πάνω στον Κοβάσεβιτς, δεν υπάρχει κάτι εκεί. Κερδίζει ο Παλιογιώργος. Σοηλίδης δεν θα μπορέσει, θα χάσει από τον Μανοήλοβιτς. Και τώρα είναι ο Βέσοβιτς. Μανοήλοβιτς και πάλι Βέσοβιτς. Πάσα είναι για τον Μίλος Κοβάσεβιτς με το κεφάλι. Ο Βελέτης ένα σουτ. Άστοχο από τον Νενάντοβιτς ήταν αυτό το σουτ.
Συνέχεια τώρα στο παιχνίδι. Με τον Κατσικά πίεσε εκεί ο Νενάντοβιτς. Μοσχονάς και πάλι τώρα στον Μανολά. Κατσικάς έχει χώρο τώρα να ανεβεί. Κατσικάς κρατάει, περιμένει μια κίνηση. Πασέτα για τον Σκόνδρα. Είχε και πρώτος εκεί ο Μουράνοβιτς. Νενάντοβιτς διεκδικεί εκεί μαζί με τον Αστάρη. Φάουλ τελικά για τους φιλοξενούμενους. Και πάλι παρατηρήσεις για το πού πρέπει να στηθεί η μπάλα από τον κύριο Καραϊόλιο. Το κεφάλι ο Κατσικάς πιο ψηλά από όλους. Ωραία ο Βέσοβιτς. Κλείστηκε εκεί όμως γρήγορα από τον Βελέτη. Τώρα Σκόνδρας θα βρει πάνω στον Νενάντοβιτς που πίεσε εκεί. Μανολάς. Θα αλλάξει παιχνίδι για τον Σκόνδρα. Τώρα πάει να πιέσει ο Βέσοβιτς. Σκόνδρας για τον Γιάννο, αυτός με το στήθος θα κατεβάσει, ωραία θα αφήσει για τον Σοηλίδη. Αστάρης, Σκόνδρας. Από τα αριστερά όπως επιτύχει η Εθνική Ελλάδος. Το σκόρο να θυμίσω στο 0-0. Βελέτης κίνηση από τον Μαρουκάκη. Εκεί πολύ δυνατή διεκδίκηση κόντρα και φάουλ. Δεν ξέρω αν το ακούσατε κι εσείς, αν ακούστηκε μέχρι και στην τηλεόραση. Ένα πολύ δυνατό χτύπημα από τον Μαρουκάκη. Νομίζω ο παίχτης του Μαυροβουνίου πρέπει να είναι ο Σιμούνοβιτς. Πολύ δυνατή είναι αυτή η κόντρα. Μαρουκάκης ο οποίος είδε και την κίτρινη κάρτα σε αυτή τη φάση. Τελικά με το νούμερο 6 ο Νίκολιτς, παίχτης που δέχτηκε αυτό το χτύπημα. Σηκώθηκε, αποχωρεί τώρα από το γήπεδο. Δεν δείχνει να είναι κάτι σοβαρό. Συνέχεια τώρα στο παιχνίδι με τον Σιμούνοβιτς να γεμίζει. Ψάχνοντας τον Βέσοβιτς με το κεφάλι, κερδίζει ο Σκόνδρας. Γιάννου. Ωραία για τον Σοηλίδη, ανεβαίνει ο Ματσούκας. Ο Σοηλίδης κάνει ανοιχτό κοντρολ όμως. Εκεί και πάλι πολύ δυνατό χτύπημα. Αφήνει όμως το παιχνίδι να συνεχιστεί. Τελικά πλάγιο. Τώρα πρώτες βοήθειες για τον Σοηλίδη. Πάλι είναι πλάγιο για την Εθνική Ελλάδος. Ο Σοηλίδης σηκώθηκε, δεν δείχνει να έχει κάτι σοβαρό. Δεν θα βγει και εκτός αγωνιστικού χώρου. Γιάννου. Δεν θα μπορέσει να αποφύγει τον Γοβάσεβιτς. Κερδίζει ο Βελέτης για τον Σοηλίδη. Θα κάνει το σουτ, καλό είναι και πάλι. Για να δούμε σε επαναφορά αν ο Μαρουκάκης μπορούσε να κάνει κάτι εκεί. Πάλα παραμένει στην Εθνική Ελλάδος με τον Μαρουκάκη. Ωραία τρίπλα εκεί πάνω. Θα σπάσει για τον Σκόνδρα, αυτός για τον Αστάρη. Μια σέντρα στο δεύτερο δοκάρι, θα περάσει μπάλα. Να διεκδικήσει εκεί ο Γιάννου, να χάσει τελικά από τον Μάτιτς. Πάσα ελέγχει ο Βελέτης. Αστάρης αριστερά στον Σκόνδρα. Να λοιπόν ακόμη μια καλή ευκαιρία για την Εθνική Ελλάδος. Συνέχεια ο Βέσοβιτς, κερδίζουν τώρα οι Μαυροβούνοι με τον Χοβάσεβιτς από τα αριστερά. Θέλει να αποφύγει τον Παλιογιώργο. Δεν θα περάσει όμως ο παίχτης του Μαυροβουνίου για να χάσει και πάλι από τον Πέγιοβιτς αυτή τη φορά και να κάνει φάουλ. Ο Παλιογιώργος. Πολύ καλή λοιπόν φάση και αυτήν με τον Σοηλίδη για την Εθνική Ελλάδος.
λίγο πριν συμπληρώσουμε 40 λεπτά. Το σκορ στο 0-0. Καλύτερη εθνική μας σε αυτά τα πρώτα λεπτά του αγώνα. Κυρίως έχει απειλήσει με τον Σοηλίδη. Μοσχονάς εκτέλεσε το ελεύθερο. Μπάλα καταλήγει πλάγιο για την εθνική. Με τον Παλιογιώργο και πάλι στην εκτέλεση του πλαγίου. Κίνηση από τον Γιάννο. Ο Αστάρης διεκδίκησε, ο Βελέτης γύρισε πίσω στον Κατσικά. Και αυτό στον Μανολά τώρα. Μανολάς Κατσικάς, μπροστά του είναι ο Σκόνδρας. Ματσούκας πίσω στον Μανολά και πάλι. Και αυτός πιο πίσω στον Μοσχονά. Κατσικάς. Δεν πιέζουν τώρα σε αυτό το σημείο οι παίκτες του Μαυροβούνιου. Σοελίδης και πάλι ωραία βγήκε, πήρε την μπάλα. Βελέτης υπό την πίεση του Μανοήλοβιτς. Σκόνδρας. Βελέτης, η κυκλοφορία της μπάλας για την Εθνική Ελλάδος. Ωραία, είδε τον Γιάννο. Για να δούμε τώρα αυτή την επίθεση. Γιάννο, ωραία, θα περάσει μπάλα. Για να μην δεχτική ο Γιάννο εκεί μαζί με τον Μουράνοβιτς. Τελικά η μπάλα είναι out. Καλή προσπάθεια αυτή είναι από τον Γιάννο που δεν άφησε την φάση να πάει χαμένη. Κεφαλιά από τον Κατσικά και πάλι. Νίκολιτς. Ωραία, θα κατεβάσει και πάλι ο Παλιογιώργος τον Σοηλίδη. Θα προσπαθήσει, θα κρατήσει την παράσταση στον χώρο και πάλι Παλιογιώργος. Θέλησε να περάσει για τον Μαρουκάκη. Πλάγιο κερδίζει η εθνική μας. Σοηλίδης. Φάουλ που έκανε τώρα ο παίκτης της εθνικής μας πάνω στον Νενάντοβιτς. Και πάλι μικρή διακοπή στο παιχνίδι για να περάσει το ιατρικό team του Μαυροβουνίου στο παιχνίδι. Πούμε ότι ο παίχτης του Μαυροβουνίου έχει χτυπήσει στο χέρι και δείχνει να υποφέρει τώρα. Αυτό βλέπετε κι εσείς τώρα. Ο Νενάντοβιτς λοιπόν σηκώθηκε. Στο χέρι του είχε ένα πρόβλημα, θα συνεχίσει κανονικά τον αγώνα. Σάβιτς εκτέλεσε το φάουλ. Μανολάς ακόμη μια κεφαλιά. Θα κερδίσει στον αέρα αυτή τη φορά τον Πέγιοβιτς. Μάτιτς. Θα γίνει το λάθος ο Γιάννου για τον Βελέτη. Κερδίζουν και πάλι Μαυροβούνι. Με τον Πέγιοβιτς να χάνει και πάλι από τον Βελέτη. Παλιογιώργος, η πάσα είναι για τον Μαρουκάγη. Παλιογιώργος και πάλι κερδίζει, δεν θα περάσει η πάσα του για τον Αστάρη. Κράτησε ο Νενάντοβιτς.
Κοβάσεβιτς και με Παλιογιώργο να τον και από κοντά πέρασε για τον Νίκολιτς. Ωραία, θέλει να αλλάξει παιχνίδι τώρα για τον Βέσοβιτς. Του έφυγε λίγο το κοντρόλ. Ο Βέσοβιτς είναι ο αρχηγός του Μαυροβουνίου. Προς τα πίσω στον Μουράνοβιτς τώρα. Και να δούμε. Σέντρα σουτ. Κάνα πρόβλημα για τον Μοσχονά. Θέλει να βρει τον Σοελίδη. Αυτός τσίπη στην μπάλα με το κεφάλι. Μπάλα πλάγιο για το Μαυροβούνιο. Νίκολιτς θα πάρει τη κεφαλιά. Κοινό Κατσικάς ελέγχει. Μαρουκάκης. Ωραία για τον Σοελίδη. Ήρθε από την δεξιά πλευρά τώρα ο Σοελίδης. Βελέτης. Βελέτης κράτησε, μπήκε στην περιοχή. Εκεί τον σταμάτησε ο Σάβιτς. Γιάννου το σουτ. Τελευταία στιγμή βρίσκει πάνω στον Σάβιτς. Νέο σουτ. Για να έχουμε κόρνερ τελικά. Στο σουτ αυτό από τον Σκόνδρα. Κόρνερ με τον Σοελίδη και πάλι. Στο πρώτο δοκάρι χαμηλά, νέο κόρνερ από τον Σιμούνοβιτς. Αυτή τη φορά. Σοελίδης θα είναι και πάλι ο εκτελεστής. Στη καρδιά αυτή τη φορά θα βγει ο Άγκοβιτς, θα μαζέψει. Η δική μας, όπως είπαμε, καλύτερη στο πρώτο ημίχρονο. Λίγο πριν τελειώσει αυτό. Στο 41 είμαστε περίπου. Κατσικά στη διεκδίκηση μαζί με τον Βέσοβιτς. Η μπάλα φτάνει στον Σκόνδρα. Ματσούκας ήρθε από τα αριστερά, τώρα δεξιά πέρασε όπως είπαμε και πριν ο Σοελίδης. Αστάρης. Δεν πέρασε η πάσα εκεί από τον Σιμούνοβιτς. Σκόνδρας και πάλι μακρύνει, λάθος εκεί. Γιάννου κερδίζει. Θα θέλει να βγάλει για τον Σοελίδη. Προβολή τώρα ο Παλιογιώργος, τρέχει ο Κοβάσεβιτς. Ο Παλιογιώργος γύρισε στον Μανολά. Αυτό στον Βελέτη. Σοελίδης. Όμορφη πάσα, δεν θα περάσει όμως από τον Σιμούνοβιτς και πάλι. Σε γενικές γραμμές ένα καλό παιχνίδι παρακολουθούμε σήμερα εδώ στο Δάγκρε Βενών. Στο 0-0 είναι το σκορ, να θυμίσω. Φάουλ τώρα που θα πάρει ο Βελέτης από τον Πέγιοβιτς. Ο Μανολάς άλλαξε για αριστερά στον Σκόνδρα. Γιάννου. Γιάννου κερδίζει το φάουλ τώρα. Τον Ματσούκα να εκτελεί. Παρά θα περάσει από